τι γίνεται και πώς θα βγει ο προϋπολογισμός και πώς θα βγουν τα μαθηματικά για την έξοδο. Τι, ο καθένας έξοδος... πώς θα τα βγάλει πέρα με την ακρίβεια. Τώρα, έχουμε το κομμάτι της βενζίνης. Και έχουμε και τον κύριο Ασμάτογλου στην κουβέντα μας, τον κύριο Γιώργο Ασμάτογλου, ο οποίος είναι ο αντιπρόεδρος Ομοσπονδίας Πρακτηριούχων, να μας πει πού κυμαίνεται η βενζίνη σήμερα και τι αναμένεται. Κύριε Ασμάτογλου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κυρία Μιχελιδάκη. Δώστε μου μια μικρή έτσι, τη δυνατότητα λίγο να μας δώσει το ρεπορτάζ ο Ανδρέας. Έχουμε την έξοδο την οποία την περιμένουμε να κορυφωθεί στο τέλος της εβδομάδας. Ωστόσο, το θέμα είναι τι τιμές θα συναντήσουν οι εκδρομές. Εδώ έχουμε λοιπόν δει και στο χάρτη ετοιμάσει κάποια στοιχεία. Βλέπουμε ότι σε πολύ τουριστικά μέρη, τα οποία θα βρεθεί και πολλοί κόσμος, στα νησιά για παράδειγμα, όπως την Πάτμο και τη Σαντορίνη, η τιμή αυτή τη στιγμή της αμόλυντης ξεπερνά τα 2 ευρώ. Στην Κέρκυρα επίσης ένα τέτοιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ακολουθούν πόλεις όπως η Λαμία, το Ηράκλειο στην Κρήτη και η Πάτρα, που σχεδόν αγγίζει τα 2 ευρώ, είναι στο 95 περίπου. Βλέπουμε ότι οι τιμές είναι λίγο μικρότερες σε μεγάλα αστικά κέντρα, ενώ πάνω από το 1,90 είναι αυτή τη στιγμή οι τιμές σε πόλεις όπως η Αλεξανδρούπολη, τα Ιωάννα και η Λέσβος. Και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι βλέπουμε ότι στην Αττική, στο Αιγάλεο, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή η βενζίνη είναι στο 1,89. Λοιπόν, κύριε Ασμάτογλου, ερχόμαστε σε εσάς τώρα. Για πείτε μας, λοιπόν, εδώ έχει ενδεικτικά ο Ανδρέας μια τιμή 1,89 στο Αιγάλεο. Εκεί κυμαίνεται η τιμή εδώ στην Αθήνα Αττική. Και μέχρι πού μπορεί να φτάσει και αν θα πάρει και νέα ενδεχομένως αύξηση. Πράγματι, η μέση τιμή στα μεγάλα αστικά κέντρα βρίσκεται στο 1,91 ευρώ, 1,92 ευρώ. Λεπτά. Η πανελλαδική τιμή βρίσκεται περίπου στο 1,93-1,94, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα, γιατί όπως αναφέρατε και στις κάρτες που δείξατε, είναι ότι στις Κυκλάδες, ας πούμε, βρίσκεται στο 2 ευρώ και 15 λεπτά. Στην Ευρυτανία έχει ξεπεράσει τα 2 ευρώ, που σημαίνει ότι στις απομακρυσμένες περιοχές της Υπηρωτικής Ελλάδος και στην Ισιωτική Ελλάδα βρίσκεται στα 2 ευρώ και λίγο παραπάνω. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, δεν είναι χτεσινό ή σημερινό, και αυτό το λέω γιατί. Διότι οι αυξήσεις οι οποίες πήρε το τελευταίο διάστημα ήταν πολύ μικρές. Και αν θέλετε την εκτίμησή μου, έτσι θα κρατηθεί και μέχρι τις ημέρες του Πάσχα, που σημαίνει ότι η επιβάρηση στα καύσιμα, όσο αφορά τα καύσιμα για τους Έλληνες πολίτες που θα ξεκινήσουν να πάνε έξω στην περιφέρεια, ναι, δεν είναι τόσο πολύ επιβαρυντική. Βέβαια, στο σχόλιο που κάνατε όταν ξεκινήσατε και είπατε το πόσο θα κοστίσει, αν συναθρήσουμε όλα αυτά τα έξοδα τα οποία βαρύνουν την τσέπη του Έλληνα καταναλωτή, είναι αυτό το οποίο δυσκολεύει την κατάσταση. Και θα σας πω, σε σχέση με την περσινή χρονιά έχουμε χαμηλότερη τιμή στη βενζίνη, αλλά όμως φαίνεται στον καταναλωτή πιο ακριβή. Γιατί έχει δυσκολία στη ρευστότητά του. Βέβαια, είναι αξιοσημείωτο να πούμε ότι έχουν ξεκινήσει οι εκδρομές την έξοδό τους, και αν θέλετε από την Παρασκευή που μας πέρασε υπήρχε έξοδος. Υπάρχει ζήτηση, κίνηση. Ως αυτές τις ημέρες πράγματι έχει ανέβει η ζήτηση, αν και το προηγούμενο διάστημα και ειδικότερα τις αργίες είχαμε μείωση στις πωλήσεις μας. Άρα και ίσως εκεί αυτό θα κινηθούμε κάτι τώρα, κύριε Ασμάτογλου, δηλαδή αυτό το ψυχολογικό όριο, που δεν είναι μόνο ψυχολογικό τα 2 ευρώ, το έχουμε ζήσει. Δεν θα το ξεπεράσουμε, λέτε, αυτό το διάστημα τώρα των εορτών. Κυρία Μιχελιδάκη, είμαστε εδώ, στα 2 ευρώ, γιατί στα νησιά, το ξαναλέως, αλλά... Ναι. Αλλά τουλάχιστον εδώ, έτσι όπως το λέτε, θα κινηθούμε μέσα σε αυτά τα πλαίσια μέχρι το 2 ευρώ. Τώρα, βέβαια, αύριο θα έχουμε τις νέες τιμές, γιατί είχαμε το καθολικό Πάσχα και οι τιμές αυτές οι οποίες έχουμε σήμερα είναι από την Πέμπτη που μας πέρασε. Άρα θα δούμε τι θα υπάρξει αύριο, αλλά δεν πιστεύω ότι θα υπάρχουν αλλαγές. Γιατί οι διεθνείς τιμές του αργού πετρελαίου κινούνται περίπου στα ίσια. Και είδαμε ότι παρά την εξαγγελία της μείωσης της παραγωγής από τις πετρελαιοπαραγωγές χώρες, δεν είχαμε σημαντικές να δούμε τώρα. Όπως άλλες φορές. Κύριε Ασμάτογλου, σας ευχαριστώ πολύ.